Η ευγένεια τώρα το επιβάλλει. Είμαι η Τζίνα Μητάκη και εδώ και μερικούς μήνες από τις αρχές του Ιουνίου φέρω και εγώ την ιδιότητα της συγγραφέως, γιατί εκεί γύρω στις αρχές του Ιουνίου εκδόθηκε και εμένα το πρώτο μου βιβλίο. Όμως εγώ προτιμώ να αυτοπροσδιορίζομαι ως επίμονη ερασιτέχνης της γραφής και κυρίως ως φανατική αναγνώστρια. Είμαι από καταγωγή Ζακίνθια, από το Καταστάρι και γεννήθηκα, μεγάλωσα και έζησα και σχεδόν γέρασα στην Αθήνα, αλλά από το καλοκαίρι του 2010 μετακόμισα στο νησί μας. Προφανώς, ακούγοντας Μητάκη, το επίθετό μου, Μητάκη και το επίθετο της Νατάσας, θα πιστέψετε ότι είμαστε συγγενείς. Δεν είμαστε και μέχρι πριν από λίγους μήνες δεν γνωριζόμασταν καν. Είμαστε συγχωριανές, έχουμε το ίδιο επίθετο, αλλά δεν είμαστε συγγενείς. Την Νατάσα τη γνώρισα πριν λίγους μήνες μέσω μιας άλλης κυρίας, Μητάκη κι αυτή, και από το Μητακέικο, από ό,τι καταλαβαίνετε απόψε, δεν θα ξεπλέξετε εύκολα. Και έμαθα ότι έχει έτοιμο προς έκδοση ένα βιβλίο. Απόψε λοιπόν μαζευτήκαμε εδώ, γιατί αυτό το βιβλίο υπόθηκε στο χαρτί και είναι στα χέρια μας και θα μιλήσουμε για το βιβλίο και για την Νατάσα φυσικά. Την Νατάσα λοιπόν τη γνώρισα πριν μερικούς μήνες. Είδα ένα κορίτσι νέο, φρέσκο, ζωντανό, αλλά ταυτόχρονα και συναισθαλμένο. Το τυπικό βιογραφικό της λέει ότι γεννήθηκε και μεγάλωσε στο νησί, ότι έχει σπουδάσει τεχνικός εφαρμογών πληροφορικής και μουσικής τεχνολογίας. Έχω διαβάσει πολύ ως τώρα στη ζωή μου έργα Ελλήνων και ξένων συγγραφέων, μεγάλων, γνωστών και κλασικών, αγνώστων, ευπόλυτων, καλών ή λιγότερο καλών. Ομολογώ όμως πως το βιβλίο σαν το βιβλίο της Νατάσας, το είδος που ανήκει το βιβλίο της Νατάσας, δεν είχα διαβάσει μέχρι τώρα. Το κοιτούσα λοιπόν με ένα σκεπτικισμό. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός ότι ένα νέο κορίτσι που γεννήθηκε και μεγάλωσε σε εποχές όπου το φαίνεστε τυλιγμένο έτσι σε ένα ηλουστρασιόν περιτύλιγμα ήταν και εξακολουθεί να είναι για αρκετούς ακόμα, ήταν έτσι το χαρακτηριστικό της εποχής. Μου έκανε το γεγονός λοιπόν ότι το κορίτσι αυτό αφιέρωνε χρόνο στο διάβασμα αλλά και στη συγγραφή, ήταν ένα ισχυρό κίνητρο για να διαβάσω το χειρόγραφό της. Και λέω, αφιέρωνε χρόνο και στη συγγραφή και στο διάβασμα εκτός από τη συγγραφή, διότι όσο πρικισμένος και αν είναι κάποιος με φαντασία, όσο και αν μπορεί να έχει την τέχνη να διαχειρίζεται τις λέξεις και να μπορεί να αφηγείται είτε προφορικά είτε πολύ περισσότερο γραπτά, εάν δεν έχει διαβάσει πολύ, δεν μπορεί να γράψει. Δεν θα γράψει ποτέ. Ξεκίνησα λοιπόν την ανάγνωση του χειρογράφου της Νατάσας και δεν είναι το κείμενο στρωτό και κατανοητό, με εικόνες ζωντανές, έφευγε και μαζί, έφευγα κι εγώ, ταξίδευα εκεί, ήθελε το βιβλίο. Είναι που θαύμασα την ικανότητα της Νατάσας από την πρώτη κιόλας συγγραφική της απόπειρα να καταπιαστεί με ένα θέμα που αιώνες τώρα αποτελεί την ουσία της ύπαρξης του ανθρώπου, αλλά και το γεγονός ότι διαχειριζόταν μία σειρά από χαρακτήρες, γεγονότα και τόπους, χωρίς να χαθεί μέσα σε αυτά,
και κυρίως χωρίς να χαθεί τελικά ο αναγνώστης, που είναι το ζητούμενο. Εμείς που έχουμε την πετροβολιά, το πω έτσι, της συγγραφής, είμαστε κάτι σαν διχασμένες προσωπικότητες. Ζούμε εδώ την καθημερινότητά μας, όπως όλοι, στη δουλειά μας, στην οικογένεια, τους φίλους, το κοινωνικό περιβάλλον, αλλά ταυτόχρονα ζούμε με τους ήρωες της ιστορίας των βιβλίων μας. Αυτόν που γράφουμε τη δεδομένη στιγμή ή που έχουμε στο μυαλό μας. Στην πραγματικότητα όμως δεν είμαστε εμείς εκείνοι οι οποίοι καθορίζουν την πορεία της ιστορίας του βιβλίου. Την καθορίζουν οι χαρακτήρες, οι ήρωες του βιβλίου. Αυτοί μας παίρνουν από το χέρι και εξελίσσουν την πορεία της ιστορίας. Όσο περισσότερο είναι λοιπόν, σε τόσο περισσότερα σοκάκια μας οδηγούν και τόσο περισσότερο κινδυνεύουμε να χαθούμε και να χαθεί τελικά ο αναγνώστης. Οι χαρακτήρες, ο αριθμός τους και τα γεγονότα φυσικά, οι τόποι, αλλά και η διαχείρισή τους είναι ένα σημαντικό κριτήριο για την ικανότητα του συγγραφέα. Ένα από τα σημαντικά κριτήρια. Εκτός από τη φαντασία του, την ικανότητα να διαχειρίζεται το λόγο κτλ. Και η Νατάσα εμένα μου έδειξε ότι στην πρώτη της αυτή συγγραφική απόπειρα τα καταφέρνει μια χαρά. Πολύ καλά. Για το βιβλίο το ίδιο θα χρησιμοποιήσω το μικρό κείμενο που έχει το πιστόφυλλο του βιβλίου για να σας βάλω στο πνεύμα του βιβλίου και πριν αν γίνει ανάγνωση από κάποια επιλεγμένα αποσπάσματα που έχει επιλέξει η Νατάσα. Να βάλω το γυαλί μου, τώρα χρειάζεται γυαλί. Λοιπόν. Για 5.000 χρόνια οι άνθρωποι που ζουν στον πλανήτη Βένους αγνοούν τα πάντα για τη μαγεία. Οτιδήποτε σχετικό με την ύπαρξη των μάγων ανάγεται πια στη σφαίρα του μύθου και αντιμετωπίζεται με απιστία ή σαρκασμό. Όμως το μαγικό τάγμα του Μόρχετ, ένα κακό έχει το βιβλίο της Νατάσας, κακό εντός εισαγωγικών, και το λέω αστειευόμενοι. Άνθρωποι με δυσλεξία όπως εγώ παθαίνουν ένα μπλοκ όταν πρέπει να διαβάσουν τα ονόματα και τις ονομασίες των τόπων, γιατί περιέχουν έτσι αρκετά σύμφωνα και εκεί γίνεται ένα μπέρδεμα, οπότε συγχωρέστε μου κάποια σαρδά. Όμως το μαγικό τάγμα λοιπόν των Μόρχετ μεθοδεύει τα υποχθόνια και σκοτεινά του σχέδια για τον έλεγχο και στο τέλος τον αφανισμό του ανθρωπίνου γένους, πετυχαίνοντας έτσι το πρώτο πλήγμα εναντίον όλης της ιεραρχίας των θεών. Προς υπεράσπιση των ανθρώπων που έχουν γίνει θύματα ανάμεσα στη διαμάχη θεών και μάγων, έχει δημιουργηθεί ο κύκλος των αντι-άβουτων, μάγοι που προέρχονται από το μυθικό βασίλειο της Χέλιον και το τάγμα του Βίτχερ, το οποίο εκπροσωπεί τη θετική και ευεργετική δύναμη της μαγείας. Για 1000 χρόνια αποτρέπουν τις υπερφυσικές ή κλιματικές ενέργειες εναντίον της ανθρωπότητας. Ένας όμως από τους ελάχιστους ανθρώπους που γνωρίζουν για την ύπαρξη των μάγων, ο βασιλιάς Κόβινγκτον, τυφλωμένος από το πάθος του για την εξουσία, συμμαχεί με τους Μόρχετ. Αυτή η ανίερη συμμαχία θα εμπλέξει τις ανθρώπινες αυτοκρατορίες στον πόλεμο του Τάι Σοκ και θα εκθέσει διαπαντός το μαγικό κόσμο και θα φανερώσει το άγριο μίσος των Μόρχετ ενάντια στους θεούς. Οι αδυναμίες των ανθρώπων, οι συγκρούσεις των μαγικών δυνάμεων, αλλά και οι θεϊκές παρεμβάσεις θα αλλάξουν τη μοίρα του κόσμου για πάντα. Μόνο ένας μπορεί να επέμβει στο πεπρωμένο. Ενηγματικός, πλούσια, μοναχικός και πλήρως ανένταυτος. Έχει στην κατοχή του ένα σπανιότατο κληροδότημα, το σπαθί Νιόκε, που έχει τη δύναμη να ελέγξει
την πηγή της ενέργειας της Βένους, το ιερό Καλπόλα, και να δώσει σε αυτή τη διαμάχη ένα τέλος. Αυτό είναι το πιστόφυλλο και δίνει μια ιδέα περί τίνος πράγματος μιλάει το βιβλίο. Η ανάγνωση ενός βιβλίου είναι ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι σε τόπους υπαρκτούς ή φανταστικούς, χαρακτήρες, εικόνες, ήχους, μυρωδιές. Όλα αυτά, νομίζω ότι με μια λέξη, είναι η διασκέδαση που προσφέρει η ανάγνωση. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο, η ψυχαγωγία. Διασκέδαση και ψυχαγωγία είναι δύο έννοιες που συχνά στην καθημερινότητά μας τις ταυτίζουμε. Είναι τελείως διαφορετικές όμως μεταξύ τους. Η διασκέδαση είναι χαλάρωση. Ακόμα και μέσα από την ένταση μας προσφέρει αποφόρτιση. Η διασκέδαση είναι, ας πούμε, το γεγονός ότι τα νέα παιδιά πάνε σε ένα παράκι με δυνατή μουσική και εκεί μέσα από αυτή την ένταση χαλαρώνουν και η διασκέδαση είναι και ονειροπόληση. Η ψυχαγωγία όμως είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι η αγωγή της ψυχής. Και επιτυχάνεται από αυτό που μας αφήνει το έργο ενός δημιουργού. Είτε αυτό το έργο είναι ένας πίνακας ζωγραφικής, είτε είναι μουσική, είτε είναι βιβλίο, όποια μορφή είναι, με περιπτώσει τέχνης και δημιουργίας είναι αυτή. Η ψυχαγωγία είναι αυτό που μας αφήνει το έργο του δημιουργού. Είναι το απόστατο. Είναι η ψύχα που τελικά γίνεται τροφή για το μυαλό και την ψυχή μας. Τροφή για προβληματισμό, για σκέψη. Είναι ο μοχλός που θα ξαναφέρει στη μνήμη μας έννοιες, ιδέες, αξίες που πιθανόν έχουν ξεχαστεί ή έχουν παραπέσει στην καθημερινότητα λίγο παραπέρα. Είναι μοχλός για αναθεωρήσεις και επαναπροσδιορισμούς αξιών και ενιών και ιδεών. Αυτό λοιπόν που μου άφησε ως τροφή για σκέψη το βιβλίο της Νατάσας είναι η αέναη, τετραμερής πάλι μεταξύ καλού, κακού, αδιάφορου και ανθρώπου. Αυτή πάλι τον καθορίζει, τον προβληματίζει, τον εμπνέει, τον οδηγεί και πότε φαίνεται να τον τραβάει στη μία όχθη, την όχθη του καλού, πότε στην άλλη, την όχθη του κακού, ή κάποιες φορές να τον αφήνει, αρκετές, να τον αφήνει να παραπέει αδιάφορος μεταξύ των δύο, του καλού και του κακού. Αν ανατρέξουμε στις φιλοσοφίες όλων των λαών, τις θρησκείες, αλλά και όσα ονομάζουμε παράδοση, τις προφορικές λαϊκές διηγήσεις, δηλαδή τα παραμύθια, και την κάθε μορφή τέχνης, θα δούμε πως αυτό το τετράπτυχο, καλό, κακό, αδιάφορο και άνθρωπο, έχει κυρίαρχη θέση. Και βέβαια, αυτό είναι, πώς να το πω, παράδειγμα τρανό, είναι η αρχαία ελληνική γραμματεία. Μέσα εκεί θα βρούμε όλους τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους να ασχολούνται με αυτό το θέμα. Στην πραγματικότητα υπάρχει μόνο καλό και η βούλησή μας να πορευτούμε παράλληλα με αυτό ή αντίθετα από αυτό. Το καλό και το κακό είναι ζήτημα επιλογής και ο άνθρωπος μπορεί να την κάνει ελεύθερα αυτή την επιλογή. Αν ελευθερία λοιπόν σημαίνει και την ελευθερία να μείνεις αδιάφορος ή να κάνεις το κακό, τότε η αδιαφορία και το κακό είναι η συνέπεια της άσκησης της ελευθερίας από τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος επιλέγοντας το ένα ή το άλλο, την αδιαφορία ή το κακό, σηματοδοτεί αυτή την ικανότητα της ελευθερίας του και την αυτοσυνείδησή του. Αλλά ταυτόχρονα λαμβάνει και το κόστος της επιλογής του. Επειδή όμως ο άνθρωπος θέλει να απαλλαγεί από την ευθύνη αυτής της επιλογής,
ταυτόχρονα νιώθει και αδύναμος να δώσει απαντήσεις σε ερωτήματα έτσι αιώνια, δημιουργεί όντα με ανώτερες από αυτόν δυνάμεις, θεούς και δαιμόνους, μάγους του καλού, μάγους του κακού, που μάχονται μεταξύ τους και άλλοτε επικρατεί ο ένας, άλλοτε επικρατεί ο άλλος. Σύμφωνα βέβαια με το Σοκράτη, ουδής εκόν κακός. Κανείς δεν γεννιέται κακός. Ακόμα κι αν ο άνθρωπος επιλέγει το κακό, έχει ανάγκη την καλή έκβαση και επινοεί τον απομηχανής Θεό. Αυτόν που θα επέμβει ξαφνικά στο πουθενά και θα φέρει τη λύση και την ισορροπία. Κάτι τέτοιο περιμένουμε και τώρα, καιρούς μας. Όλες τούτες οι δυνάμεις όμως, το καλό, το κακό, ο απομηχανής Θεός, είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Μόνο αυτός μπορεί να δώσει τη λύση. Μια αναγωγή του φανταστικού κόσμου του πλανήτη Βένους, στα καθημάς, του υπαρκτού πλανήτη Γη, θα μας δείξει πως αυτή πάλι εξακολουθεί και είναι επίκαιρη, είναι αιώνια. Εγώ έκανα κάποιους παραλληλισμούς διαβάζοντας το βιβλίο της Νατάσας και μάλιστα ειδικά τώρα στις εποχές του διανοίγου ήταν έτσι, βγήκαν αβίαστα οι παραλληλισμοί αυτοί. Στα μάτια μου το τάγμα των Μόρχετ, που είναι η μάγη του κακού, είναι στην εποχή μας όλοι εκείνοι που βούλονται να σταθούν απέναντι στο καλό, οριασμένοι με το δηλητήριο της απληστίας, της μοχθηρίας, του ελέγχου μέσα από κάθε μορφή εξουσίας και της συσσόρευσης του πλούτου. Οι θεοί, ο κύκλος των Άτη και το τάγμα των Βίχετ, είναι αυτό το ίδιο το καλό για μένα, στα μάτια μου, έτσι το αντιλήφθηκα, έτσι το εισέπραξα από το βιβλίο της Νατάσας, και όσοι περπατούν παράλληλα με το καλό. Ο βασιλιάς Κόμπη ήταν οι εκλεγμένοι άρχοντες των καιρών μας, που πιασμένοι έτσι στα δίχτυα, τα λάθη της εξουσίας, συμμαχούν ανίερα με το κακό, καταστρέφουν και ματοκυλάνε τον κόσμο. Πρόσωπο που εμφανίζεται προκειμένου να δώσει λύση στο αδιέξοδο, στο οποίο οδηγείται η δράση, είναι ο Λούσια, ο απομηχανής Θεός. Όμως είναι άνθρωπος τελικά, δεν είναι κάποιος Θεός, δεν είναι κάτι διαφορετικό, και το σπαθί του, το κληροδότημα αυτό που έχει, δεν είναι άλλο από τη βούληση να περπατήσει στον δρόμο του καλού και όχι του αδιάφορου ή του κακού. Βέβαια, ο καθένας διαβάζοντας ένα βιβλίο ερμηνεύει διαφορετικά αυτά που διαβάζει, κάνει τους δικούς του παραλληλισμούς. Εγώ πήρα όλο αυτό από το βιβλίο της Νατάσας και με ικανοποίησε πάρα πολύ που, όπως είπα, ένα κορίτσι νέο δεν ασχολήθηκε με κάτι ροζουλολαχανή, όπως συνηθίζω εγώ να λέω, που διαβάζουμε κατά καιρούς, με το πώς μια γυναίκα, ας πούμε, θα τυλίξει ένα αρσενικό ή διάφορα τερτύπια σχετικά, και ασχολήθηκε στην ουσία με ένα τόσο σημαντικό θέμα, την ύπαρξη του καλού, του κακού, τις δυνάμεις αυτές που παλεύουν πάντα μέσα μας. Δεν θα σας κουράσω άλλο, ήδη μίλησα πολύ. Αυτό που θα πω είναι ότι έχω να ευχηθώ στην Νατάσα να είναι καλοτάξιτο το βιβλίο της, να μην αφήσει την πένα, γιατί η Νατάσα δεν γράφει στο
στον υπολογιστή, στο Word. Γράφει με χαρτί και μολύβι. Κάτι που δεν γίνεται συχνά πλέον. Περισσότεροι γράφουν στον υπολογιστή. Λοιπόν, να μην αφήσει το χαρτί της και το μολύβι της, να μην απογοητευτεί και να συνεχίσει. Πιστεύω ότι έχει να δώσει πραγματάκια. Καλοκάτσε. Ειδικά σημεία του βιβλίου. Όχι ότι ένας έμπειρος αναγνώστης δεν μπορεί να καταλάβει εύκολα ότι υπάρχουν διδακτικά μηνύματα, όπως σε κάθε βιβλίο. Απλά σύμφωνα με την ιδιότητά μου, σαν δασκάλα της γιόγκα, θα συσχετίσω τα μηνύματα αυτά με φιλοσοφικές αλήθειες. Γιατί πέρα από την ιστορία που διηγείται αυτό το βιβλίο, που εξάπτει και καλλιεργεί τη φαντασία του αναγνώστη, πράγμα που όλοι λίγο πολύ χρειαζόμαστε στις μέρες μας για να ξεφύγουμε από τη ρουτίνα, η συγγραφέας έχει τοποθετήσει κωδικοποιημένα μηνύματα, σύμβολα και διδασκαλίες μέσα στο κείμενο. Το κύριο μήνυμα του βιβλίου είναι η αλλαγή, η μεταμόρφωση του βασικού πρωταγωνιστή, του Λούσιαν, μέσα από τις καταστάσεις που βιώνει. Όλα αρχίζουν στο κεφάλαιο 7, όπου παίρνει την απόφαση να αλλάξει τη ζωή του. Εκεί βιώνει και το πρώτο του, όπως λέγεται στην ανατολική φιλοσοφία, σατόρι. Το σατόρι είναι στιγμιαία αφύπνιση. Είναι μια κατάσταση όπου ο νους σωπαίνει και υπάρχει πλήρης κατανόηση. Δεν υπάρχουν σκέψεις και δεν υπάρχουν άλλα συναισθήματα, εκτός ίσως από την αίσθηση της απόλυτης σιγουριάς. Σαν να κατέχεις όλη τη δύναμη του κόσμου, συνδυασμένη με μια γαλήνη. Σας διαβάζω το συγκεκριμένο απόσπασμα για να δείτε επίσης και τον τρόπο γραφής, αλλά και το πώς παρουσιάζει αυτά τα μηνύματα. Ήταν νωρίς το πρωί και ο ήλιος ίσα που είχε κάνει την εμφάνισή του. Ήταν ακόμα χαμηλά και το φως ήταν μουντό. Η αυγή ήταν από τις πιο αγαπημένες ώρες του Λούσιαν. Ίσως γιατί είχε γεννηθεί χάραμα. Ίσως γιατί βρισκόταν στα ενδιάμεσα όπως και ο ίδιος. Όμως ήταν η πρώτη εικόνα που είχε δει σε αυτή τη μακρόχρονη ζωή. Ακόμα όμως τον συγκινούσαν αυτά τα απαλά χρώματα του πρωινού. Αυτή η ώρα ανάμεσα στη νύχτα και τη μέρα. Και η ησυχία που υποδέχεται το ξύπνημα των φυσικών ήχων. Δεν βιαζόταν σήμερα. Έκανε μερικά αργά βήματα και στάθηκε στην άκρη του γκρεμού. Ο αέρας ανέμιζε τα μαλλιά του και τα κουρέλια που φορούσε για ρούχα. Δεν είχε κοιμηθεί όλο το βράδυ. Αλλά δεν ήταν ούτε από το μουγκριτό του σίγκα, ούτε από την κατασκοπία που έκανε τόσες μέρες. Οι σκέψεις του δεν τον άφηναν να χαλαρώσει. Είχε περάσει πολύ χρόνο στη θλίψη του. Ήταν καιρός να σταματήσει να θρηνεί και να δώσει νόημα στη ζωή του. Όλο αυτό το διάστημα που είχε σπαταλήσει στην αδράνεια και στη μοναξιά και στα ανούσια πράγματα έπρεπε να τελειώσει τον κύκλο του. Δεν ήξερε από πού να ξεκινήσει, όμως ήθελε να αλλάξει τη ζωή του. Χρόνια περιπλανιόταν ψάχνοντας τους δολοφόνους της μητέρας του. Μια αναζήτηση που τον κρατούσε ζωντανό. Η εκδίκησή του όμως δεν του έφερε καμία λύτρωση. Αντίθετα, σούρωσε από μέσα του κάθε συναίσθημα και του στέφησε την επιθυμία για ζωή. Και τι σημαίνει ζωή για έναν αθάνατο? Όταν η μοίρα του τον ήθελε να μένει μόνος και να παρακολουθεί το ρόχο να θερίζει τις ψυχές των αγαπημένων του θνητών. Όλα όσα γνώριζε για δεδομένα, όλα άνοικαν σε μια άλλη εποχή. Ήταν τόσο δύσκολο να είναι διαφορετικός, μόνος, να ζει όλα αυτά τα περίεργα πράγματα. Να ζει ανάμεσα σε δύο κόσμους, τον ανθρώπινο και τον μαγικό. Και κανένας από αυτούς να μην είναι ολοκληρωμένος. Ο εσωτερικός του διάλογος είχε σταματήσει για μια στιγμή. Όλη αυτή η βαβούρα που επικρατούσε στο κεφάλι του είχε σωπάσει. Και ήταν τόσο αναζωογονητικό, σαν τον φρέσκο αέρα που τον χτυπούσε στο πρόσωπό του. Είχε τόσο καιρό να νιώσει έτσι. Και ήξερε ότι δεν θα κρατούσε για πολύ. Αφέθηκε στη στιγμή και κοίταξε τον ορίζοντα που απλωνόταν μπροστά του. Το σημείο ακριβώς που περιγράφει